Μαθαίνουμε παρέα. Γεια σας. Καλωσορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα μάθουμε μερικά φρούτα και λαχανικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτό είναι ένα χωράφι με μυλιές. Μυλιά είναι το δέντρο που μας δίνει τα μήλα. Αυτό είναι το κόκκινο μήλο. Το μήλο είναι φρούτο. Αυτό είναι ένα χωράφι με μπανανιές. Μπανανιά είναι το δέντρο που μας δίνει τις μπανάνες. Αυτό είναι ένα τσαμπί μπανάνες. Η μπανάνα είναι φρούτο. Αυτό είναι ένα χωράφι με αχλαδιές. Η αχλαδιά είναι το δέντρο που μας δίνει τα αχλάδια. Αυτά είναι αχλάδια. Το αχλάδι είναι φρούτο. Αυτό είναι ένα χωράφι με πορτοκαλιές. Η πορτοκαλιά είναι το δέντρο που μας δίνει τα πορτοκάλια. Αυτά είναι τα πορτοκάλια. Το πορτοκάλι είναι φρούτο. Αυτή είναι μια καλλιέργεια φραουλιών σε θερμοκήπιο. Η φραουλιά μας δίνει τις φράουλες. Αυτή είναι μια φράουλα. Η φράουλα είναι φρούτο. Αυτό είναι ένα χωράφι με πατάτες. Αυτό είναι το φυτό που μας δίνει την πατάτα. Αυτές είναι οι πατάτες και φυτρώνουν μέσα στη γη. Η πατάτα είναι λαχανικό. Αυτό είναι ένα χωράφι με κρεμμύδια. Αυτό είναι το φυτό που μας δίνει το κρεμμύδι. Αυτά είναι κρεμμύδια και φυτρώνουν μέσα στη γη. Το κρεμμύδι είναι λαχανικό. Αυτή είναι μία αγκουριά. Αγκουριά είναι το φυτό που μας δίνει τα αγκούρια. Αυτά είναι τα αγκούρια. Το αγκούρι είναι λαχανικό. Αυτό είναι ένα ανθισμένο φυτό μελιτζάνας. Το φυτό μελιτζάνας μας δίνει τις μελιτζάνες. Αυτή είναι μία μελιτζάνα. Η μελιτζάνα είναι λαχανικό. Αυτή είναι μια καλλιέργεια ντομάτας σε θερμοκήπιο. Αυτό είναι το φυτό της ντομάτας που μας δίνει τις ντομάτες. Αυτές είναι ντομάτες. Οι ντομάτες είναι λαχανικό. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Θα τα ξαναπούμε την επόμενη φορά. Γεια σας!